Μάθημα 1. Ορατότητα επωνυμίας. Έχεις δίκιο. Ένας φιλικός προς τον χρήστη ιστότοπο σίγουρα ενισχύει την προβολή της επωνυμίας. Αληθής. Παρέχει μια ευχάριστη εμπειρία στους επισκέπτες, ενθαρρύνοντάς τους να επιστρέψουν. Επιπλέον, ένας καλά σχεδιασμένος ιστότοπος μπορεί επίσης να αυξήσει τις πωλήσεις. Απολύτως. Η μετατροπή των επισκεπτών σε πελάτες είναι ο απότερος στόχος. Συχνά διαπιστώνω ότι η σαφήνεια και η ευκολία πλοήγησης κάνουν τεράστια διαφορά. Ναι. Είναι απαραίτητο να δημιουργήσετε ένα ελκυστικό διαδικτυακό περιβάλλον για τους χρήστες. Ίσως θα πρέπει να εξερευνήσουμε μερικά επιτυχημένα σχέδια ιστοτόπων για έμπνευση. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Εδώ είναι να δημιουργήσετε ελκυστικές πλατφόρμες που προσελκύουν πελάτες. Ναι. Ήθε οι προσπάθειές μας να οδηγήσουν σε επιτυχημένα αποτελέσματα για τις επιχειρήσεις μας. Μάθημα 2. Μια ουράνια συζήτηση. Όταν ο Γαλιλαίος ανακοίνωσε ότι πίστευε στη θεωρία του Κοπέρνικου, ότι η γη περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο, ορισμένοι αξιωματούχοι ευνηδιάστηκαν. Ναι, μπορώ μόνο να φανταστώ το σάλο που προκάλεσε στην επιστημονική κοινότητα και τις θρησκευτικές αρχές της εποχής. Πράγματι. Ήταν μια τολμηρή δήλωση που αμφισβήτησε τις μακροχρόνιες πεποιθήσεις της εποχής. Πρέπει να του ήταν απίστευτα δύσκολο να σταθεί στις πεποιθήσεις του απέναντι σε μια τέτοια τρομερή αντιπολίτευση. Απολύτως. Ο Γαλιλαίος ήταν πραγματικός πρωτοπόρος στην αναζήτηση της επιστημονικής αλήθειας. Ίσως θα έπρεπε να διερευνήσουμε περισσότερα για το πώς οι ανακαλύψεις του άλλαξαν την κατανόησή μας για το σύμπαν. Ακούγεται σαν μια συναρπαστική ιδέα. Το έργο του έθεσε τις βάσεις για τη σύγχρονη αστρονομία. Εδώ είναι να γιορτάσουμε το θάρρος εκείνων που τολμούν να αμφισβητήσουν το status quo. Ναι. Μακάρι να αναζητούμε πάντα τη γνώση και την αλήθεια στις δικές μας αναζητήσεις. Μάθημα 3. Αρωματικές προτιμήσεις. Προτιμώ τη λεβάντα και τη βανίλια. Έχουν μια ηρεμιστική επίδραση πάνω μου. Αυτά τα αρώματα είναι υπέροχα. Η λεβάντα, ειδικότερα, είναι γνωστή για τις χαλαρωτικές της ιδιότητες. Ναι. Συχνά χρησιμοποιώ αιθέριο έλαιο λεβάντας για να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πιστεύω ότι τα αρώματα μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά τη διάθεση και την ευεξία μας. Απολύτως. Η βανίλια έχει ένα ζεστό και ανακουφιστικό άρωμα που με κάνει πάντα ήσυχο. Συμφωνώ. Μου θυμίζει ότι ψήνω μπισκότα με τη γιαγιά μου στις γιορτές. Ίσως θα πρέπει να εξερευνήσουμε μαζί μερικά αρωματικά κεριά ή διαχυτές λαδιού. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Να δημιουργήσουμε μια γαλήνια ατμόσφαιρα στα σπίτια μας. Ναι. Ήθε οι χώροι μας να γεμίσουν με χαλαρωτικά αρώματα και ηρεμία. Μάθημα 4. Σχέδια αγορών. Όχι ακόμη. Σκοπεύω να επισκεφτώ διάφορα καταστήματα για να δω τι έχουν διαθέσιμο. Ακούγεται σαν έξυπνη προσέγγιση. Η διερεύνηση διαφόρων επιλογών οδηγεί συχνά σε καλύτερες επιλογές. Πράγματι. Θέλω να διασφαλίσω ότι βρίσκω τις καλύτερες προσφορές και ποιοτικά είδη για τις ανάγκες μου. Απολύτως. Ίσως θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μια μέρα και να ψωνίσουμε μαζί. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα ήταν πιο ευχάριστο να έχουμε παρέα κατά την περιήγηση. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να προσφέρουμε ο ένας τον άλλον απόψεις για το τι φαίνεται καλό.
Ας κάνουμε μια λίστα με τα καταστήματα που θέλουμε να επισκεφτούμε πριν πάμε. Εδώ είναι μια επιτυχημένη περιπέτεια αγορών γεμάτη διασκέδαση και υπέροχα ευρήματα. Ναι. Η μέρα μας να είναι παραγωγική και ευχάριστη. Μάθημα 5. Αναζήτηση με τηλεχειριστήριο. Παρεμπιπτόντως, έχετε δει το τηλεχειριστήριο? Ναι, το άφησα στο τραπέζι του καφέ νωρίτερα σήμερα. Αυτό εξηγεί γιατί δεν το βρήκα. Έψαχνα παντού. Καταλαβαίνω. Πάντα φαίνεται να κρύβεται στα πιο εμφανή σημεία, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ίσως θα έπρεπε να ορίσουμε ένα συγκεκριμένο σημείο για αυτό στο μέλλον. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Θα μας εξοικονομούσε χρόνο και απογοήτευση. Ας κάνουμε τη συνήθεια να το ξαναβάζουμε στην καθορισμένη θέση μετά τη χρήση. Συμβουλή για τη διατήρηση ενός πιο τακτοποιημένου χώρου διαβίωσης και την αποφυγή περιττών αναζητήσεων. Ναι. Ήθε το σπίτι μας να είναι οργανωμένο και εύκολο στην πλοήγηση. Μάθημα 6. Προετοιμασία γεύματος. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο για το γεύμα. Νομίζω ότι αυτό είναι. Ας πάμε στην κουζίνα για να ξεκινήσουμε την προετοιμασία. Τέλεια. Ανυπομονώ να δω πώς θα πάνε όλα. Και εγώ. Το μαγείρεμα μαζί το κάνει πάντα πιο ευχάριστο. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι το ξεχωριστό στο να δημιουργούμε ένα γεύμα ως ομάδα. Απολύτως. Επιπλέον, μας επιτρέπει να μοιραζόμαστε τις μαγειρικές μας δεξιότητες μεταξύ μας. Θα φέρω τα υλικά. Με τι να ξεκινήσω? Ίσως θα μπορούσατε να ψιλοκόψετε τα λαχανικά ενώ ετοιμάζω τη σάλτσα. Εδώ είναι ένα νόστιμο γεύμα και διασκεδαστικές μαγειρικές στιγμές μαζί. Μάθημα 7. Επιλογές μεταφοράς. Η μεταφορά μέσα σε αυτές τις πόλεις μπορεί να είναι αρκετά προκλητική μερικές φορές. Συμφωνώ. Η ενοικίαση αυτοκινήτου θα ήταν ιδανική για να εξερευνήσετε την περιοχή πιο ελεύθερα. Ναι. Επιτρέπει μεγαλύτερη ευελιξία να επισκεφτούμε διαφορετικά αξιοθέατα με το δικό μας ρυθμό. Επιπλέον, θα μπορούσαμε εύκολα να σταματήσουμε σε ενδιαφέροντα μέρη στη διαδρομή. Ακριβώς. Η κατοχή ενός αυτοκινήτου θα βελτιώσει σημαντικά τη συνολική μας εμπειρία. Συχνά διαπιστώνω ότι τα μέσα μαζικής μεταφοράς δεν έχουν την άνεση που χρειαζόμαστε για μια σωστή περιπέτεια. Αληθείς. Μπορεί να είναι περιοριστικό όταν προσπαθείτε να φτάσετε σε συγκεκριμένους προορισμούς. Ας δούμε τις επιλογές ενοικίασης και σχεδιάσουμε το δρομολόγιο μας ανάλογα. Εδώ είναι να σχεδιάσετε ένα συναρπαστικό ταξίδι γεμάτο εξερεύνηση και ανακάλυψη. Μάθημα 8. Κομψό αλλά προσιτό. Έψαχνα για κουρτίνες που είναι κομψές αλλά και προσιτές. Βλέπω. Μπορεί να είναι πολύ δύσκολη η έβρεση αυτής της τέλειας ισορροπίας. Θέλω να βελτιώσουν το δωμάτιο χωρίς να σπάσουν τα χρήματα. Απολύτως. Η κομψή διακόσμηση δεν χρειάζεται πάντα να έχει υψηλή τιμή. Τα εγκαταστήσατε μόνοι σας ή προσλάβατε κάποιον να το κάνει? Τα εγκατέστησα μόνος μου και ήταν εκπληκτικά εύκολο. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ίσως θα έπρεπε να προσπαθήσω να κάνω το ίδιο όταν βρω τα κατάλληλα. Ναι.
Τα έργα DIY μπορούν να σας ανταμείψουν και να σας εξοικονομήσουν χρήματα. Να δημιουργήσετε έναν όμορφο χώρο χωρίς υπερβολικές δαπάνες. Μάθημα 9. Τροπικός παράδεισος. Έχετε ξαναπάει σε τροπικό παράδεισο? Ναι, πήγα στον Παλί πέρυσι και ήταν απολύτως εκπληκτικό. Το Μπαλί είναι γνωστό για τις εκπληκτικές παραλίες και τη ζωντανή κουλτούρα του. Πράγματι. Τα ηλιοβασιλέματα ήταν μαγικά και το φαγητό ήταν νόστιμο. Πάντα ήθελα να ζήσω τα καταπράσινα τοπία και τα ζεστά νερά. Πρέπει. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο να βρίσκεσαι σε ένα τόσο όμορφο μέρος. Ίσως θα μπορούσαμε να σχεδιάσουμε ένα ταξίδι μαζί για να εξερευνήσουμε έναν τροπικό προορισμό. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Ας αρχίσουμε να ονειρευόμαστε την επόμενη περιπέτεια μας. Ορίστε για μελλοντικά ταξίδια γεμάτα ήλιο, άμμο και αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 10. Το βάρος ενός ονόματος. Αυτό το όνομα μας καθορίζει όλους. Φέρει σημαντικό βάρος στη ζωή μας. Ναι. Μας υποχρεώνει να τηρούμε τις αξίες που συνδέονται με αυτό. Απολύτως. Τα ονόματα μπορούν να διαμορφώσουν την ταυτότητα και τις αντιλήψεις μας στην κοινωνία. Είναι συναρπαστικό πώς η επιρροή μπορεί να έχει ένα όνομα στις εμπειρίες μας. Συχνά αναρωτιέμαι πώς μας αντιλαμβάνονται οι άνθρωποι με βάση τα ονόματά μας και μόνο. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα σκέψη. Ίσως θα έπρεπε να εξερευνήσουμε τις έννοιες πίσω από τα ονόματά μας. Ναι. Η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να μας δώσει βαθύτερες γνώσεις για τον εαυτό μας. Εδώ πρέπει να αγκαλιάσουμε τη δύναμη των ονομάτων μας και των ιστοριών που λένε. Πράγματι. Ήθε να συνεχίσουμε να τιμούμε την ταυτότητά μας ομικρόν με τόνο. Τι κάνουμε? Μάθημα 11. Ιστορικά μαθήματα. Η υπόθεση Fort Pinto είναι μία από τις πολλές που επισημαίνουν την ανάγκη των κυβερνήσεων να θέσουν πρότυπα ασφαλείας. Απολύτως. Υπογραμμίζει τη σημασία των κανονισμών για την προστασία των καταναλωτών. Καμία επιχείρηση δεν θέλει να θέσει σε κίνδυνο την ασφάλεια για κέρδος, ωστόσο η ιστορία δείχνει το αντίθετο. Ακριβώς. Είναι ζωτική σημασία για τις εταιρείες να δώσουν προτεραιότητα στις ηθικές πρακτικές και τη δημόσια ευημερία. Ίσως αυτό χρησιμεύει ως υπενθύμηση για να υποστηρίξουμε τις επιχειρήσεις που υποστηρίζουν αυτές τις αξίες. Ναι. Οι επιλογές μας ως καταναλωτές μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά τη συμπεριφορά της εταιρείας. Ας υποστηρίξουμε τη διαφάνεια και την ασφάλεια σε όλες τις πτυχές των επιχειρήσεων. Σας εύχομαι να παίρνετε τεκμηριωμένες αποφάσεις που προάγουν μια ασφαλέστερη αγορά. Πράγματι. Μαζί, μπορούμε να ενθαρρύνουμε θετικές αλλαγές στον κλάδο. Μάθημα 12. Εξερεύνηση δραστηριοτήτων. Η εξερεύνηση νέων τόπων είναι πάντα συναρπαστική. Τι δραστηριότητες έχετε στο μυαλό σας? Θέλω να δοκιμάσω κολύμβηση με αναπνευστήρα. Φαίνεται σαν ένας φανταστικός τρόπος να δεις τη θαλάσσια ζωή από κοντά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ο υποβρύχιος κόσμος είναι γεμάτος ζωηρά χρώματα και συναρπαστικά πλάσματα. Ναι. Πάντα ήθελα να ζήσω την εμπειρία της κολύμβησης δίπλα σε ψάρια και κοραλιογενείς υφάλους. Ίσως θα μπορούσαμε επίσης να επισκεφτούμε ένα τοπικό καταφύγιο άγριας ζωής για να μάθουμε για τη βιοποικιλότητα της περιοχής. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Υπάρχουν τόσα πολλά να ανακαλύψουμε αν έχουμε ανοιχτό μυαλό.
Ας κάνουμε μια λίστα δραστηριοτήτων για να διασφαλίσουμε ότι θα μεγιστοποιήσουμε την περιπέτειά μας. Είμαι ενθουσιασμένος. Ευχαριστώ για την εξερεύνησή μας και τις αναμνήσεις που θα δημιουργήσουμε. Απολύτως. Ήθε το ταξίδι μας να είναι γεμάτο ενθουσιασμό και ανακάλυψη. Μάθημα 13. Ελευθερία και πίστη. Αυτή η γενιά των Γερμανών έχει κερδίσει το δικαίωμα να είναι ελεύθερη, συμπεριλαμβανομένου του δικαιώματος έκφρασης. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο να αναγνωρίσουμε τους αγώνες που αντιμετώπισαν για να επιτύχουν αυτή την ελευθερία. Ναι. Η πίστη στην ικανότητά τους να ξεπερνούν τις αντιξοότητες είναι μια ισχυρή απόδειξη ανθεκτικότητας. Είναι αξιοσημείωτο το πώς το ιστορικό πλαίσιο διαμορφώνει τις αξίες μιας κοινωνίας. Πράγματι. Κάθε γενιά συμβάλλει στη συνεχή αφήγηση της ελευθερίας και των δικαιωμάτων. Ίσως θα έπρεπε να διερευνήσουμε περισσότερα για το πώς αυτές οι αξίες διατηρούνται στην τρέχουσα εποχή. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να μας οδηγήσει σε ένα καλύτερο μέλλον. Να μαθαίνουμε από το παρελθόν και να υποστηρίζουμε την ελευθερία στο παρόν. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να προωθήσουμε την ευαισθητοποίηση και την εκτίμηση για αυτά τα δικαιώματα. Μάθημα 14. Μαθαίνοντας από τους άλλους. Το να παρατηρείς τους άλλους για καθοδήγηση μπορεί να είναι απίστευτα ωφέλιμο. Ελπίζω να μπορέσω να προσαρμοστώ γρήγορα στις μεθόδους και τις προσεγγίσεις τους. Αυτή είναι μια σοφή προσέγγιση. Το να μαθαίνεις από εκείνους που έχουν εμπειρία μπορεί να επιταχύνει την ανάπτυξή σου. Ναι. Συχνά διαπιστώνω ότι μικρές συμβουλές και κόλπα μπορούν να κάνουν σημαντική διαφορά. Ακριβώς. Είναι σαν να έχεις έναν προσωπικό μέντορα χωρίς την επίσημη συμφωνία. Θα κρατάω σημειώσεις για αποτελεσματικές πρακτικές και θα τις ενσωματώνω στη ρουτίνα μου. Υπέροχη ιδέα. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε συζητήσεις για αυτά που μαθαίνουμε. Ναι. Η κοινή χρήση πληροφοριών μπορεί να ενισχύσει την κατανόησή μας και να ενθαρρύνει τη συνεργασία. Εδώ πρέπει να αγκαλιάσετε τη σοφία των άλλων και να μεγαλώνετε μαζί. Μάθημα 15. Ψώνια Παντοπολίου. Το τμήμα παραγωγής είναι γεμάτο φρούτα και λαχανικά, κάτι που είναι πάντα μια απόλαυση. Συμφωνώ. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις τόσες πολλές νέες διαθέσιμες επιλογές. Οι υπάλληλοι ψεκάζουν νερό στα φρούτα για να δείχνουν ζωντανά και ελκυστικά. Ναι. Σίγουρα κάνει τα πάντα να φαίνονται πιο δελεαστικά, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Συχνά με έλκουν τα φωτεινά χρώματα και τα φρέσκα αρώματα. Είναι σαν μια γιορτή για τις αισθήσεις. Δεν μπορώ ποτέ να αντισταθώ στο να μαζέψω μερικά επιπλέον αντικείμενα. Το ίδιο και εδώ. Ίσως πρέπει να κάνουμε ένα σχέδιο για μια συνεδρία μαγειρικής μετά τα ψώνια. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Τα φρέσκα προϊόντα θα κάνουν νόστιμα γεύματα. Εδώ είναι νόστιμα πιάτα και μια γόνιμη εμπειρία αγορών. Μάθημα 16. Απόλαυση καφέ. Λατρεύω το συνδυασμό του πλούσιου εσπρέσο και του απαλού ατμού γάλακτος. Είναι πραγματικά ένα τέρι φτιαγμένο στον παράδεισο του καφέ, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Ο τρόπος που αναμειγνύονται μεταξύ τους δημιουργεί ένα αρμονικό προφίλ γεύσης. Επιπλέον, το άρωμα είναι απλά θεϊκό. Μπορεί να φωτίσει τη μέρα του καθενός. Συχνά βρίσκομαι να ονειρεύομαι το τέλειο φλιτζάνι καφέ. Αχ, το άπιαστο,
τέλειο κύπελο, είναι σαν να αναζητάς το άγιο δισκοπότηρο των ποτών. Ακριβώς. Είμαι πεπισμένος ότι κάθε λάτρης του καφέ έχει τη δική του εκδοχή του. Ίσως θα έπρεπε να ξεκινήσουμε μαζί μια αναζήτηση για να βρούμε τον καλύτερο καφέ στην πόλη. Θα δεχόμουν ευχαρίστως αυτή την πρόκληση. Ας τεκμηριώσουμε τα ευρήματά μας. Μάθημα 17. Πρόσβαση στην πισίνα. Υπάρχουν επιπλέον χρεώσεις για τη χρήση της πισίνας? Όχι, η πρόσβαση στην πισίνα περιλαμβάνεται στο κόστος της διαμονής σας, κάτι που είναι υπέροχο. Αυτό είναι φανταστικό. Μια αναζωογονητική βουτιά μετά από μια κουραστική μέρα είναι αρκετά ελκυστική. Απολύτως. Είναι ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε. Επιπλέον, η χαλάρωση δίπλα στην πισίνα με ένα καλό βιβλίο είναι ένας ευχάριστος τρόπος για να περάσετε ένα απόγευμα. Ναι. Ακούγεται σαν μίνι διακοπές μέσα στις διακοπές μας. Θα φροντίσω να ετοιμάσω το μαγιό μου, λοιπόν. Καλή ιδέα. Πρέπει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις ανέσεις που έχουμε στη διάθεσή μας. Έρχονται ηλιόλουστες μέρες και δροσιστικές βουτιές. Μάθημα 18. Ταξίδι στην Ταϊλάνδη. Γεια. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Ναι, είχα ένα καταπληκτικό ταξίδι στην Ταϊλάνδη. Ήταν πραγματικά ξέχαστο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποια ήταν μερικά από τα κυριότερα σημεία της περιπέτειάς σας? Οι ζωντανές αγορές ήταν μια γιορτή για τις αισθήσεις, γεμάτη χρώματα και αρώματα παντού. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Δοκίμασες κάποια ενδιαφέροντα πιάτα όσο ήσουν εκεί? Απολύτως. Το φαγητό του δρόμου ήταν μια γαστρονομική απόλαυση, ειδικά το Pad Thai. Έχω ακούσει ότι πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Εξερευνήσατε επίσης κανένα ναό? Ναι. Τα περίπλοκα σχέδια και η ιστορία πίσω από αυτά ήταν συναρπαστικά. Θα ήθελα να ακούσω περισσότερα για τις εμπειρίες σας. Ακούγονται μαγευτικά. Θα σας μαγέψω με παραμύθια πίνοντας καφέ. Έχω πολλές ιστορίες να μοιραστώ. Μάθημα 19. Ελπίδα και επίγουσα ανάγκη. Υπήρξε ποτέ τόση επίγουσα ανάγκη ενσωματωμένη στις λέξεις «μέλλον της ελπίδας»? Πράγματι. Είναι αξιοσημείωτο πως αυτές οι λέξεις αντιχούν σε τόσους πολλούς ανθρώπους. Ωστόσο, ακόμη και η γνώση της απόλυτης σημασίας της ελπίδας μπορεί να είναι συντριπτική. Σίγουρα μπορεί. Η πίεση για να ανταποκριθούμε σε τέτοιες προσδοκίες είναι τεράστια. Ναι. Είναι σαν να κουβαλάς το βάρος του κόσμου στους ώμους σου. Ωστόσο, η ελπίδα παρέχει επίσης το κίνητρο για να αγωνιστούμε για ένα καλύτερο μέλλον. Πολύ σωστά. Είναι ένα δίκοπο μαχαίρι, που εξισορροπεί την επίγουσα ανάγκη με την ενθάρρυνση. Ναι. Ίσως σε αυτή την ισορροπία βρίσκουμε τη δύναμή μας. Μια υπέροχη εικόνα. Ας κρατήσουμε αυτή την ελπίδα καθώς περιηγούμαστε στα ταξίδια μας. Μάθημα 20. Έργο εσωτερικού κήπου. Για να ξεκινήσετε αυτό το έργο εσωτερικού κήπου ακούγεται υπέροχο. Θα προσθέσει τόση ζωή στο χώρο μας. Πράγματι. Υπάρχει κάτι απίστευτα ικανοποιητικό στη φροντίδα των φυτών. Μπορώ ήδη να οραματιστώ το ζωντανό πράσινο που κάνει το σπίτι μας να αισθάνεται πιο φιλόξενο. Ναι. Επιπλέον, είναι ένας φανταστικός τρόπος για να βελτιώσετε την ποιότητα του αέρα σε εσωτερικούς χώρους. Ακριβώς. Πιστεύω ότι τα φυτά έχουν μια μαγική ικανότητα να μεταμορφώνουν έναν χώρο.
Και η χαρά να τα βλέπεις να μεγαλώνουν είναι απαράμιλη. Ίσως θα πρέπει να επιλέξουμε μια ποικιλία φυτών για να δημιουργήσουμε μια μίνι ζούγκλα. Αυτό θα ήταν απολαυστικό. Ένας συνδυασμός λουλουδιών, βοτάνων και φυλλωδών χόρτων θα ήταν τέλειος. Ανυπομονώ να ξεκινήσω. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτά που θα θέλαμε να συμπεριλάβουμε. Μάθημα 21. Μια χιουμοριστική στιγμή. Τα δάκρυα κυλούσαν στα μαγουλά του καθώς είπε ότι έδειχνα πολύ αστεία με την καφέ χάρτινη σακούλα κολλημένη στο πρόσωπό μου. Ω αγαπητέ. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι οδήγησε σε μια τέτοια δύσκολη θέση? Προσπαθούσα να μεταφέρω είδη παντοπολίου και, ας πούμε, ότι η τσάντα είχε άλλα σχέδια. Φαίνεται ότι οι τσάντες έχουν ένα άτακτο πνεύμα μερικές φορές. Πράγματι. Άρχισα να γελάω επίσης, γιατί ήταν πολύ ωραίο θέαμα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Καταφέρατε να παθανατήσετε τη στιγμή στην κάμερα. Δυστυχώς, δεν το έκανα, αλλά θα θυμάμαι για πάντα το περιστατικό. Ένα μάθημα που πήραμε. Ασφαλίστε πάντα τα παντοπολία σας σωστά. Πολύ σωστά. Δεν θα υποτιμήσω ποτέ ξανά μια χάρτινη σακούλα. Μάθημα 22. Το αριστούργημα της φύσης. Ο ποταμός έχει δημιουργήσει το δικό του μεγάλο φαράγγι μέσα από χρόνια διάβρωση στο βραχωδόν όχθες του. Αυτό είναι ένα αξιοσημείωτο φαινόμενο. Η φύση έχει πραγματικά έναν τρόπο να σμιλεύει το τοπίο. Πράγματι. Μου θυμίζει πως ο χρόνος μπορεί να έχει βαθιά επίδραση στο περιβάλλον μας. Ναι, και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πόσος χρόνος χρειάστηκε για να σχηματιστεί ένα τέτοιο αριστούργημα. Φανταστείτε τις ιστορίες που θα μπορούσε να πει το ποτάμι αν μπορούσε να μιλήσει. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Πιθανότατα έχει γνωρίσει αμέτρητες περιπέτειες και αλλαγές. Ίσως πρέπει να επισκεφτούμε το φαράγγι και να εξερευνήσουμε την ομορφιά του από πρώτο χέρι. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Θα ήθελα πολύ να δω τις περίπλοκες λεπτομέρειες καλυσμένες στο νερό. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι και ας τραβήξουμε μερικές φωτογραφίες για να παθανατήσουμε τη στιγμή. Μάθημα 23. Αυθόρμητες αποφάσεις. Όχι πραγματικά. Συνήθως αποφασίζω τι να φάω αυθόρμητα. Αυτό σίγουρα μπορεί να οδηγήσει σε μερικές ενδιαφέρουσες γαστρονομικές εμπειρίες. Πράγματι. Τα γεύματά μου συχνά μετατρέπονται σε μια ευχάριστη έκπληξη ή μερικές φορές σε κωμική καταστροφή. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να είναι σαν να παίζετε μια γαστρονομική ρουλέτα. Ακριβώς. Μία μέρα μπορεί να καταλήξω με γκουρμέ ζυμαρικά και την επόμενη, ένα αμφισβητήσιμο σάντουιτς. Τουλάχιστον κρατάτε τις γευστικές σας εμπειρίες συναρπαστικές. Αληθείς. Μου αρέσει να το σκέφτομαι σαν μια περιπέτεια με κάθε γεύμα. Ίσως θα πρέπει να σκεφτείτε να δημιουργήσετε ένα ημερολόγιο τροφίμων για να τεκμηριώσετε αυτές τις αυθόρμητες επιλογές. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα ιδέα. Θα μπορούσε να γίνει μια συλλογή από τις γαστρονομικές μου αποδράσεις. Μάθημα 24. Ιδέες μαγειρικής. Τα νούνταλς και το τυρί ρικότα ακούγονται απολαυστικά. Υπάρχει κάτι άλλο που θα θέλατε να προσθέσετε? Τι θα λέγατε για λαχανικά όπως το σπανάκι ή τις πιπεριές για να προσθέσετε λίγο χρώμα και θρεπτικά συστατικά? Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Τα φρέσκα λαχανικά θα ανέβαζαν υπέροχα το πιάτο. Ακριβώς. Μια βουτιά χρώματος κάνει πάντα το φαγητό πιο νόστιμο.
και ενισχύει τη θρεπτική αξία, καθιστώντας το ένα καλά στρογγυλεμένο γεύμα. Πολύ σωστά. Ίσως θα μπορούσαμε να σοτάρουμε λίγο σκόρδο για να προσθέσουμε και μια αρωματική πινελιά. Τώρα μιλάς στη γλώσσα μου. Το σκόρδο κάνει τα πάντα καλύτερα. Πραγματικά κάνει. Ένα πασπάλισμα με βότανα θα μπορούσε επίσης να βελτιώσει το γευστικό προφίλ. Αυτό το πιάτο διαμορφώνεται σε ένα γαστρονομικό αριστούργημα. Μάθημα 25. Σχεδιάζοντας την περιπέτειά μας. Γεια, τι κάνεις, σκεφτόμουν την επόμενη περιπέτεια μας. Τα πάω καλά, ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που ακούω τις ιδέες σας για την επόμενη μας έξοδο. Σκέφτηκα ότι μπορούσαμε να εξερευνήσουμε αυτό το νέο μονοπάτι πεζοπορίας που μόλις άνοιξε. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για τη θέα από την κορυφή. Ακριβώς. Λέγεται ότι κόβει την ανάσα, ειδικά την ανατολή του ηλίου. Μπορώ ήδη να οραματιστώ το εκπληκτικό τοπίο λουσμένο στο χρυσόφως. Ας μην ξεχάσουμε να ετοιμάσουμε μερικά σνακ για το ταξίδι. Ναι. Η πεζοπορία είναι πάντα πιο ευχάριστη με νόστιμες λιχουδιές στο χέρι. Θα ετοιμάσω μερικά trail mix και μπάρες γκρανόουλα για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας. Μάθημα 26. Τοπικές κουζίνες. Καλή ιδέα. Θα πρέπει επίσης να κάνουμε μια λίστα με τοπικές κουζίνες για να δοκιμάσουμε. Ναι. Η εξερεύνηση του φαγητού είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του ταξιδιού. Ακριβώς. Κάθε πιάτο λέει μια ιστορία για τον πολιτισμό. Απολύτως. Είναι σαν να γεύεσαι ένα κομμάτι ιστορίας. Ανυπομονώ να ανακαλύψω νέες γεύσεις και υλικά. Και εγώ επίσης. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο πιάτο στο μυαλό σας? Έχω ακούσει πολλά για αυτό το διάσημο street food στην περιοχή. Ναι. Το street food έχει συχνά τις πιο αυθεντικές γεύσεις. Επιπλέον, είναι συνήθως πιο προσιτό, κάτι που είναι win-win. Μάθημα 27. Βασιλικά ξαδέρφια. Έχετε σκεφτεί ποτέ πώς ενδιαφέρον είναι ότι ο βασιλιάς, ο Κάιζερ και ο Τσάρος ήταν όλοι ξαδέλφια? Απολύτως. Πρέπει να έκανε τη σχέση τους αρκετά άνετες, δεν νομίζετε? Ναι, το να μοιράζονται οικογενειακούς δεσμούς πρέπει να επηρέασε σημαντικά την πολιτική και τις αποφάσεις τους. Αναρωτιέμαι πως αυτό επηρέασε τα βασίλα τους και τους ανθρώπους που ζουν σε αυτά. Πιθανότατα δημιούργησε μια αίσθηση ενότητας μεταξύ των εθνών τους, αλλά και πιθανές συγκρούσεις. Σωστά, η οικογενειακή αφοσίωση μπορεί μερικές φορές να συγκρουστεί με τα εθνικά συμφέροντα, οδηγώντας σε περίπλοκες καταστάσεις. Γνωρίζατε ότι επισκέπτονταν συχνά ο ένας τον άλλον, ενισχύοντας τους δεσμούς τους? Αυτό είναι συναρπαστικό. Φανταστείτε τις συζητήσεις που πρέπει να είχαν κατά τη διάρκεια αυτών των επισκέψεων. Θα μπορούσαν να έχουν μοιραστεί στρατηγικές και ιδέες για τις αντίστοιχες αυτοκρατορίες τους. Μάθημα 28. The Fine Party. Ακούσατε για το πάρτι της παραμονής όπου επιβλήθηκε πρόστιμο $200 στο Simpson? Το έκανα. Είναι αρκετά εκπληκτικό, ειδικά αν σκεφτεί κανείς ότι υποτίθεται ότι ήταν μια γιορτή. Ακριβώς. Αναρωτιέμαι τι οδήγησε σε ένα τόσο τσουχτερό πρόστιμο σε μια εορταστική συγκέντρωση. Ίσως υπήρξαν κάποια πρόβλεπτα περιστατικά που ξέφυγαν από τον έλεγχο. Αυτό είναι δυνατό.
Σε κάνει να σκέφτεσαι πόσο γρήγορα η διασκέδαση μπορεί να μετατραπεί σε πρόβλημα. Ναι, και είναι μια υπενθύμηση να προσέχουμε πάντα τις ενέργειές μας σε κοινωνικές εκδηλώσεις. Τα επόμενα χρόνια, υποθέτω ότι η Νικόλ θα πρέπει να το σκεφτεί 2 φορές πριν πάει σε άλλο πάρτι. Σίγουρα. Είναι ένα μάθημα που πήρε και ελπίζω να το μοιραστεί με τους φίλους της. Θα μπορούσε να βοηθήσει άλλους να αποφύγουν παρόμοιες καταστάσεις στο μέλλον. Μάθημα 29. Υγιεινά σνακ. Αναφέρατε πρωτεΐνες, λαχανικά και δημητριακά ολικής αλέσεως. Καλό ακούγεται. Συμφωνώ. Τι πιστεύετε όμως για τα σνακ? Τα σνακ είναι επίσης απαραίτητα. Μπορούν να είναι είτε υγιή είτε επίοικος, ανάλογα με τις επιλογές μας. Ακριβώς. Το παν είναι να βρούμε μια ισορροπία που λειτουργεί για τη διατροφή και τον τρόπο ζωής μας. Έχετε βρει κάποιες υγιεινές επιλογές σνακ που σας αρέσουν πραγματικά? Ναι, μου αρέσει το γιαούρτι με φρούτα και ξηρούς καρπούς. Είναι και θρεπτικό και νόστιμο. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Πηγαίνω συχνά για χούμους με μπαστούνάκια λαχανικών. Μεγάλη επιλογή. Είναι γεμάτο με πρωτεΐνη και σας κρατά χορτάτους για περισσότερο. Πιστεύετε ότι πρέπει να εξερευνήσουμε περισσότερες επιλογές σνακ μαζί? Μάθημα 30. Δημιουργικές επιλογές. Μπορείτε να επιλέξετε χρώματα, σχέδια και υφές που αγαπάτε για το χώρο σας. Ναι. Κάνει μεγάλη διαφορά στη δημιουργία μιας προσωπικής ατμόσφαιρας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι σωστές επιλογές μπορούν να μεταμορφώσουν εντελώς την ατμόσφαιρα ενός δωματίου. Έχετε σκεφτεί τι χρώματα θέλετε για τον δικό σας χώρο? Κλείνω προς τα ηρεμιστικά μπλουζ και πράσινα. Αισθάνονται αναζωογονητικά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Προτιμώ τους ζεστούς γήινους τόνους. Με κάνουν να νιώθω άνετα. Η ανάμειξη υφών μπορεί επίσης να προσθέσει βάθος στο σχέδιο, δεν νομίζετε? Στα σίγουρα. Ένα απαλό χαλί με μερικά ξύλινα έπιπλα μπορεί να δημιουργήσει μια όμορφη αντίθεση. Θα ήθελα πολύ να δω πως διαφορετικοί συνδυασμοί μπορούν να αλλάξουν τη συνολική αίσθηση.